Αν το πρωί που ξυπνάς ή και κατά τη διάρκεια της ημέρας νιώθεις ανασφάλεια, ανεπάρκεια, θλίψη, απόγνωση, απογοήτευση ή άλλα αρνητικά συναισθήματα και θέλεις να τα αλλάξεις, μπορείς να το κάνεις ως εξής. Φέρνεις τα δάχτυλά σου σε αυτό το μούντρα που είναι της υλοποίησης. Μοιάζει σαν αλεπουδίτσα. Έτσι. Και λες 3 φορές συνεχόμενα, πολλές φορές την ημέρα, το εξής μάντρα. Η ζωή είναι ωραία. Κάθε μέρα μου φέρνει όμορφες εκπλήξεις. Αυτό θα λειτουργήσει ώστε αυτό που λες να γίνει κιόλας. Αλλάζεις το συναίσθημά σου λέγοντας αυτά τα λόγια. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like. Γράψε μου τη σκέψη σου και θυμήσου. Εσύ είσαι η χαρά της ζωής σου. Εν ζεν.